καφέ κόλλησα και μας έλεγε και ο Γιάννης ο Μαράκης. Για χαμογελάστε. Καλά, θα πάω μετά από την άλλη μεριά. Ναι, αλλά δεν τη βάλεις στα χανιώτικα, ναι, και στο γύρο. Και στο Facebook θα σας βάλω εγώ, που σας αρέσει σας βάζω. Μη σε νοιάζει. Και πολλά φιλικά. Τι θα γίνεται. Άκη, καλά. Πάντα καλά. Γεια σου Μάγιο μου. Ω, καλώς θα βρει. Τι θα γίνεται, μαζεύει. Θα δημοσιευτεί πουθενά. Στο Facebook. Τέτοιες φάτσες. Γιάννη, όπου κάτσω, να κάτσω. Λοιπόν, θα βάλει το βιντεάκι ο Σόλωνας στο site. Καλά. Αφού είμαστε όρθιοι, Το δάχτυλο. Προσπαθούμε να μεγαλώσουμε. Δεν φαίνεται το δάχτυλο, μη στενοχωριέσαι. Δεν πίνεις κρασί. Να είναι πιο κοντινό το κουκί. Ένας δυο ανεχτώμαστε. Ένα είναι κοντά. Α, και παίρνεις βίντεο. Τραβάμε εδώ και ό,τι βγει. Τρέμουν και τα χέρια μας, μην νομίζετε ότι είμαστε στην καλύτερη μας κατάσταση. Έχουν και τώρα και τις δεξαμένες στον Αμερικάνο. Κάνουν τις δεξαμένες Κυριακή το μεσημέρι κλείσω ραντεβού που πάμε. Ο άντρας είναι από εκεί που είναι η γυναίκα. Έχει το κολυμπάρι. Έχω εδώ απέναντι, ξέρεις ποιον έχω απέναντι μου. Αγγλικά και δεν θα το πω. Όχι μη. Μπορείτε να μιλάτε κιόλας, να αποθανατήσουμε. Φυσικοί να είμαστε. Φυσικά. Χαίρεσαι Στέφανε. Χαιρόμαστε να κάνουμε παρέα. Το Μανώλη, το Μανώλη. Το Μανώλη, το Μανώλη. Τι θα κάνω τώρα. Βιρβιδάκι έρχονται. Ο Κυριάκος έκανε δήλωση σήμερα. Θανάση. Θανάση. Έκανε δήλωση ο Κυριάκος σήμερα. Δεν άκουσες εσύ. Ευθέως. Εγώ ήμουνα παρόν. Ο Κυριάκος ο Μητσοτάκης είπε ότι κατηγορηματικά τον Κυριάκο τον Βιρβιδάκη για διάφορους λόγους. Και τους εξήγησε. Φραγκάκης. Θανάση μου, σε συμφέρει εσένα, αλλά... Και λέει για Ελλάδα περνάνε καρδιοπαθείς. Ο Αντώνης ο ψηλός. Έλα. Όλοι χαμόγελο. Κάτω τα τσιγάρα. Να φανεί ότι δεν καπνίζετε. Άστα αυτά. Δεν πάτε όμως δίπλα στο πνευμονολόγο εδώ το Γιωργουδάκη, δεν πάτε. Εμένα με έχει βάλει σε καραντίνα. Η Φορευτική Επιτροπή θα είναι στην Πυρήνα, στην Νομαρχιακή Επιτροπή. Και μου κατεβάζει αυτά τα οποία περιμένανε δίπλα στο Κίδον να κάνουν εκλογές. Ενώ δεν κατέβαζε η Παγκογιάννη υποψηφίους. Δηλαδή Σαμαράς δεν τους έπαιρνε άβλεπτος, δεν κατέβανε 20 απέναντι άλλους υποψήφιους. Τώρα παίρνει. Μπράβο Σωτήρη, μπράβο. Και του χρόνου να έχουμε την υγεία μας. Παρασκευή 20 Αυγούστου του 2010. Ναξάκης το μικρό. Νίκος. Ναξάκη, με θυμάσαι εμένα, το Σωτήρη με το θυμάσαι? Το Λαβούτα. Λαβούτα. Ναι. Είσαι στα Χανιά, είσαι τώρα δηλαδή?
Είμαι στο Κόρινθο, στο Σουκάκι, στο Λουθράκι, στο Κόρινθο. 30 χρόνια είμαι εκεί, αλλά είμαι σταθερός. Και με τι ασχολείσαι? Δουλεύω σε μια εταιρεία πολυεθνική. Τα θέματα προσωπικού είμαι. 30 χρόνια στην Και τώρα έχεις κατεβεί με διακοπές, δεν έχεις κατεβεί? Ναι, πάντα όλη άδεια εδώ, Χανιά. Κάνω 4 κομμάτια με 5, δεν έχω πάει πουθενά αλλού, όλη Χανιά. Και χαίρομαι πολύ που βλέπω τους... Μπράβο, δεν κάναμε και πέρσι, δεν κάνουμε και φέτος, αλλά φέτος είμαστε πιο πολλοί και του χρόνου να έρθουν και οι υπόλοιποι. Εσύ δεν πρέπει να σου όλα τα χρόνια στο γυμνάσιο στο δικό μας, έτσι. Εγώ ήρθα από Τετάρτη. Τετάρτη και έκανες μαρτωθένος. Εγώ πάθει Αλτσχάιμερ, δεν σε θυμάμαι καθόλου. Εσύ με θυμάσαι? Δεν με θυμάμαι, αλλά νομίζω ότι σε φέρνω. Είμαστε στο κλίμα καταρχήν. Μπορεί να μην είμαστε. Γιατί απονή είμαι εγώ και είπες εσύ από Λάμπτα. Χωρίς να είναι εκεί. Ξέρεις με ποιο καθόμουν την πρώτη, με τον Αξάκη, το Κωστή. Αυτό το θυμάμαι. Μαζί καθόμαστε στο Ιωδρανείο. Μετά καθόμαστε με τον Παπαδάκη, τον Στέφανο. Εσένα σέβεις όσο κοινοβούσκος. Μπορεί. Λοιπόν, καθόσουν με τον Παπαδάκη του Στέφανο, όχι εκείνο τον Παπαδάκη. Ή υπήρχε κι άλλος ένας Παπαδάκης, δεν υπήρχε ένας Ξανθόλης, αδύνατος? Ναι. Πού είναι αυτός? Αυτόν ψάχνω, νόμιζα πως ήταν αυτός, αλλά δεν... Εγώ έλεγα πως είναι αυτός, γιατί είναι ο Σαραπάκης του λέω, εντάξει, πλάκα του κανένα. Δεν είναι αυτός ο Παπαδάκης ο Στέφανος. Όχι ο Στέφανος, Ο Σπύρος, μήπως είναι ο Σπύρος? ο Παπαδάκης προς Ελλάδος, ο Γιάννης ο Παπαδάκης. Εγώ θυμάμαι με ένα Ξανθούλη με κοντό μαλλί, Ξανθούλης Λιγάκης, Παπαδάκης, αλλά το μικρό του δεν θυμάμαι. Ο Στέφανος που ήταν Πάντως συνδρομορικό. είχαμε τρεις. Α, μπράβο, ναι. Όχι το συνεμπορικό, όχι το Στέφανος που ήταν το παιδικό, όχι. Ένας άλλος Στέφανος Ξανθούλης, ρε παιδί μου. Το σιδηροπορικό, ο Στέφανος είναι το μηχανικός και ο Σπύρος είναι, Ο Σπύρος ήταν. είναι αξιωματικός του στρατού, πρέπει να είναι τώρα ταγματάρχης, κάτι Ναι, τέτοιο. ναι. Και είναι ακόμα σε υπηρεσία. Είναι εκτός Χανίων δηλαδή αυτός τώρα. Ναι. Α, λες τον Παπαδάκη από το λιμάνι. Μπράβο, Που μπράβο. έμενε ο Σπύρος στο λιμάνι, δεν έμενε αυτός να θυμάμαι καλά. Που είναι... Δεν θυμάμαι, εγώ θυμάμαι το... Τώρα τον έφερα το Σπύρο. Πολύ καλά μας. Το λιμάνι, το λιμάνι. Αλλά δεν ήταν άλλοι Παπαδάκη δεν σημαίνει, άλλο. Δεν υπάρχει λίτα ακριβώς, έτσι. Κάπου στο υποσχεδίο υπάρχει, αλλά δεν μπορώ να σε θυμηθώ γάμο. Και ξέρεις πού Τις φωτογραφίες που είχαμε πάει εκδρομή. δεν σε θυμάμαι. Θα ξανακοιτάξω. Εγώ ήμουν με το σκοπό του Λαγάκη.